Πολλοί έχουν αυτή την απορία γιατί στα αγγλικά μας λένε Greece, Greek, ενώ λεγόμαστε Έλληνες, Ελλάδα κτλ. Και επειδή από όσο ξέρω στα σχολεία υπάρχει απίστευτη παραχάραξη στις ρίζες και την ιστορία μας, και ευτυχώς για μένα που ποτέ δεν έμαθα και τίποτα από την άθλια αυτή προπαγάνδα και παραποίησή τους, πάμε να δούμε τι είναι Γρεκός και τι είναι Έλληνας. Γρεκοί λοιπόν λεγόντουσαν όσοι κατοικούσαν στην Ελλάδα πριν τον κατακλυσμό του Δευκαλίωνα. Ενώ μετά τον κατακλυσμό λέγονται πλέον και Έλληνες, γιατί κατάγονται από τον Έλληνα, παιδί της Πύρας και του Δευκαλίωνα, ή όπως λένε άλλοι, του Δία. Οι Γρεκοί πιθανόν να ήταν αυτοί που έπλασε ο Προμηθέας με νερό και χώμα, δηλαδή το χάλκινο γένος, τους οποίους έδωσε και τη φωτιά, την οποία είχε κλέψει από τους θεούς, αλλά τιμωρήθηκε για αυτό το λόγο, και για τον ίδιο λόγο παράλληλα σε αυτό το γένος δημιούργησαν οι θεοί και την πρώτη γυναίκα πάνω στον κόσμο αυτόν, την Πανδώρα. Ως τότε δεν υπήρχε ούτε μία αθνητή γυναίκα, μόνο στους θεούς και λοιπές υπάρξεις. Υπάρχει όμως και το απόσπασμα του Φερεκίδη που λέει πως ο πρώτος της βασιλείας ήταν Γρεκός, και πιθανόν να αναφέρεται σε προηγούμενη γενιά και λογικά στο πρώτο γένος, το οποίο κάποιοι αποκαλούν χρυσό γένος και λένε ότι δημιουργήθηκε κατά τη βασιλεία του ουρανού. Κάποιοι συγγραφείς αναφέρουν ως κέντρο του ελληνισμού κατά τους Γρεκούς την Δοδόνη, στην οποία ο Ζεύς λατρευόταν με την επίσημη γυναίκα του, τη Διόνη, ενώ η Ήρα θεωρείται η νόμιμη και ζηλέρα σύζυγός του. Η Διόνη αναφέρεται από τον Απολόδωρο ως Τιτανίδα, παιδί του ουρανού και της γης, και αναφέρει πως με τη Διόνη γέννησε την Αφροδίτη, ή τη μία ιδιότητά της, όπως μας λέει ο Πλάτωνας. Όπως και να έχει, αυτό που πρέπει να θυμόμαστε είναι πως οι πρώτοι άνθρωποι της περιοχής μας ονομαζόντουσαν Γρεκοί, και πολλοί από αυτούς επιζήσανε και μετά τον κατακλυσμό του Δευκαλίωνα, γιατί ανεβήκανε στα πιο ψηλά βουνά, όπως μας λέει ο Απολόδωρος και λοιποί συγγραφείς. Γενεαλογικά ξεκινάμε από τον ουρανό, τον πρώτο βασιλέα και τη μητέρα γη, από το παιδί του στον Τιτάνα Ιαπετό με την κλιμμένη η Ασία, η οποία ήταν ωκεανίδα, κόρη του ωκεανού και της Τιθίος, τον Προμηθέα, παιδί του Ιαπετού, και τον Δευκαλίωνα, παιδί του Προμηθέα, που απέκτησαν τον Έλληνα με την Πύρα και έτσι μετονομαστήκαμε σε Έλληνες. Σαν Γρεκοί καταγόμαστε μέχρι τον Προμηθέα, ενώ μετά μετονομαστήκαμε σε Έλληνες, χωρίς να σημαίνει πως είναι λάθος αν χρησιμοποιήσουμε το αρχαϊκό μας όνομα. Γι' αυτό και στα λατινικά οι γειτονές μας οι Ιταλοί, οι οποίοι πριν ονομαστούν Ιταλοί ονομαζόντουσαν Άφσονες, και η μετονομασία τους έγινε μετά τους απογόνους του Έλληνα και συγκεκριμένα κατά την περίοδο των άθλων του Ηρακλή, μας θυμάνε με το αρχικό μας όνομα σαν Γκρέτσια και στα αγγλικά Greece, Greek, δηλαδή Γρεκός, Γρακή κτλ. Ο Αθανάσιος Διάκος, κατά την Επανάσταση του 1821, έλεγε: «Εγώ Γρεκός γεννήθηκα, Γρεκός θε να πεθάνω». Έκτοτε έχουν συνδέσει λανθασμένα την έννοια Γρεκός με τους κλέφτες, επειδή οι Έλληνες της Επανάστασης έκαναν κλεφτοπόλεμο ή αλλιώς ανταρτοπόλεμο. Δεν έχει καμία σημασία με ποιο όνομα χρησιμοποιούμε, γιατί και τα δύο είναι εξίσου σωστά. Αλλά σίγουρα το Γρεκός ανήκει στο πρώτο γένος των Ελλήνων, ενώ ο Έλληνας είναι απόγονος του Γρεκού, και μετά από αυτόν άρχισε η Ελλάδα να γίνεται ακόμα πιο ένδοξη, γιατί ο Έλληνας ανήκει στο γένος των Ηρώων και των Ημίθεων. Ευχαριστώ για τον χρόνο σας και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.